Όχι κάτω τα σκουπίδια, παιδιά. Στο Δήμο το φορτηγάκι. Έχει και τελική εδώ, έχει και τελική εδώ. Έχει τελική εδώ. Γεια. Μπανάνα τρώμε. Μάλιστα, κύριε Μάκη. Στίβεν, τι έγινε, θα κάνεις σέρβις τώρα? Είναι αυτό το πράγμα που βάζεις εκεί μέσα, ρε. Όπα, να τα στοιχεία. Να τα. Το τζακώσαμε εδώ, νάτος, αυτός είναι. Τώρα δεν με ξεπλένει. Τα έβαλε μέσα, το είδατε κυρίες και κύριοι. Να τα ντοκουμέντα. Το τζακώσαμε, ορίστε και το νούμερό του, με το νούμερο 15 τρέχει ο κύριος, να ξέρετε όλοι ποιος είναι. Θα είμαι συνεργάσιμος να μειωθεί η ποινή μου. Έτσι. Νερό. Εδώ. Μανάς. Α, είναι μόνο για τα παιδιά. Σε αγόρι μου, χαμογελάει, μπανανίτσα και χαμόγελο. Αυτά είναι. Εδώ βλέπω πολύ σκέψη στον κύριο Άντμη. Μια ματαιότητα βλέπω. Έχει κάνει forward μπροστά στον αγώνα, έχει προχωρήσει μερικά χιλιόμετρα. Σκέφτομαι αν οι 70 παλμοί μου είναι από το... Πάμε άγχος πει 82. Είναι από τη φόρμα ή από το θέλω να πω να κοιμηθώ. Το δεύτερο. Μάλιστα. Δηλαδή κάπου εδώ πέρα ένα ταβερνάκι με τον Τούλμαν. Όχι ρε. Ένα τσιμπουράκι. Ένα τσιπουράκι. Καλά, εσύ για τσιπουράκι πρώτος. Να τη φάω αυτή τη μαλακία. Φάτη, πάρει. Όχι. Αυτό δεν θα το χρειάζεται. Αυτό φάτο. Τι να το φάω. Φάτο ρε πάρει. Τους ηλεκτρολίτες δεν θα Όχι να φας τους ηλεκτρολίτες ρε πάρει.